Σήμερα ότι έχει γράψει μισή σελίδα για τον πολιτισμό στη σελίδα 713. Δηλαδή, δεν θυμάμαι τη σελίδα, την έχω σημειώσει και γράφει κάποια πράγματα που γίνανε στη διακυβέρνησή του. Αλλά γίνανε πολύ περισσότερα πράγματα, γιατί να ξέρετε ότι η πολιτική είναι η υπηρεσία του κράτους προς τον πολίτη. Και αυτό το απολαύσαμε. Και αυτό το ζητάμε επίσης να ξανασυμβεί. Γι' αυτό νομίζω πως είμαστε όλοι εδώ για να ξανασυζητήσουμε αυτές τις προοπτικές. Γι' αυτό θα διαβάσουμε ή έχουμε διαβάσει αυτό το βιβλίο. Και σας μιλάει ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν από τους τυχερούς. Δηλαδή, διάβαζα το βιβλίο, γιατί έπρεπε να το ηχογραφήσω για την Book Voice, και μπορούσα να πάρω τηλέφωνο του συγγραφέα και να το ρωτήσω εδώ πέρα τι λέει, και μπορούσα να καθοδηγηθώ εκείνη τη στιγμή που κάπου κόλλαγα εγώ, ποιο ήταν το παρακάτω, τι ακριβώς συνέβαινε. Και κάποια στιγμή εκεί στην ηχογράφηση σκέφτηκα ότι έπρεπε κάποια στιγμή να τα ακούσουμε από τον Αλέξη, από τον πρώην Πρωθυπουργό μας, από τον άνθρωπο ο οποίος τα είχε ζήσει και θεωρούσα ότι έπρεπε να ακουστούν από τον ίδιο. Και έτσι προέδρευσα και με μεγάλη μου τιμή δέχτηκε ο Πρόεδρος να διαβάσει τον επίλογο ο ίδιος. Αν μπείτε στην Book Voice και αγοράσετε το ηχοβιβλίο, θα ακούσετε τον Αλέξη να μιλάει για τον πρόλογό του, για τη νύχτα της διαπραγμάτευσης, κάποια άλλα μικρά στοιχεία και για την Πηξίδα. Και στην Πηξίδα πρέπει να πούμε. Για την Πηξίδα είναι τόσο δική. Ξέρετε, εγώ δεν είμαι τόσο τεχνοκρατικός όσο πιο συναισθηματικός στο λόγο μου. Δεν έχω, χωρίς αρνητικό πρόσημο, τη λέξη τεχνοκράτης. Δεν είμαι ένας άνθρωπος που έχει τελειώσει οικονομικά, ένας άνθρωπος κοινωνιολογίας, ένας δικηγόρος, ένας πολιτικός. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος μιλάει στο συναίσθημά σας. Και έτσι εγώ πάντα θα αναλαμβάνω το χρέος μου ως πολίτης. Γιατί έχω χρέος, όπως και εσείς. Όλοι μας έχουμε χρέος να αναλάβουμε ο κάθε ένας από το σημείο του, από ένα μπλόκο, όπως είναι οι φίλοι μας οι αγρότες και κτηνοτρόφοι εδώ πέρα, να ακουστεί η ανάγκη. Και ξέρετε, στον πολιτισμό πάντα λέμε ανάγκας και θεοί πείθονται. Γιατί είναι το σπουδαιότερο που συμβαίνει στη ζωή μας. Και θέλω να σας θυμίσω ότι στον καιρό της πανδημίας ακούσατε μουσική, είδατε πάρα πολλές ταινίες, διαβάσατε βιβλία, σε εμάς ήρθατε για να αναπνεύσετε. Και ένα από τα βιβλία λοιπόν που έχει γραφτεί είναι η Ιθάκη. Θα έχετε βαρεθεί και εσείς να ακούτε την προσπάθεια αποδόμησης του βιβλίου σε 60 σελίδες. Είναι 760 σελίδες το βιβλίο. Οι 700 σελίδες οι οποίες δεν αναφέρεται κανείς είναι στοιχεία τα οποία δεν μπορεί να διαψεύσει κάποιος. Δεν μπορεί να διαψεύσει τα οικονομικά στοιχεία ή τις συζητήσεις που είχε ο πρώην Πρωθυπουργός με τους ανθρώπους που τον βοήθησαν ή τον εμπόδισαν στις διαπραγματεύσεις. Υπάρχουν στοιχεία τα οποία κανείς δεν τόλμησε να πει «Α, εδώ λέει ψέματα ο Αλέξης Τσίπρας» ή «Εδώ πέρα τι είναι αυτά τα στοιχεία που μας λέει ο πρώην Πρωθυπουργός, είναι ψέματα», γιατί κυκλοφόρησε πολύ αυτή η λέξη που είναι προσβλητική. Γυρίζει στον παρόδο, νομίζω πως η χειρότερη λέξη της μεταπολίτευσης είναι η λέξη κανονικότητα. Γιατί αυτή εκφράστηκε με μια προσπάθεια να αποδομήσει από την στιγμή που χάθηκαν εκλογές και κερδίθηκαν από την παράταξη της Δημοκρατίας, η προσπάθεια αποδόμησης του κυβερνητικού έργου. Θα μου πείτε τώρα, εσύ άνθρωπος του πολιτισμού, αρχίζεις και μας μιλάς πολιτικά. Ο πολιτισμός είναι πολιτική. Η πολιτική είναι πολιτισμός. Πρέπει να υπάρχει πολιτικός πολιτισμός. Σε αυτό εγώ προσβλέπω, και αυτό υπάρχει και στην Πηξίδα, στο τελευταίο κομμάτι του βιβλίου, και προσβλέπω σε μια εξωστρέφεια. Ξέρετε, ωραία είναι να συζητάμε μεταξύ μας, αλλά θα πρέπει να μας ακούσουν και οι έξω. Και τον συγγραφέα του βιβλίου για το οποίο μιλάμε σήμερα, τον ακούσαν πολύ οι έξω. Και υπάρχουν πολλές αναφορές σε βιβλία άλλων ηγετών, στον συγκεκριμένο ηγέτη, το δικό μας, εκείνης της περίοδου, που τον ευχαριστούν για τη στάση. Ας το πούμε και αυτό να υπάρχει. Ας μην είναι μόνο στο ότι έχουν γίνει λάθη. Ναι, λάθη γίνανε, φαντάζομαι. Όλοι τα παραδέχονται, ακόμα και εμείς οι ψηφοφόροι τα παραδεχθήκαμε, καταλάβαμε. Ο πολιτισμός λοιπόν πρέπει, για να έρθω σε ένα Λίνα, μακρηγόρησα κι εγώ, ο πολιτισμός λοιπόν πρέπει να είναι εξωστρεφής. Θα πρέπει να αφορά τους έξω. Θα πρέπει να καταλάβουν οι έξω ότι η Ελλάδα δεν είναι μια μικρή χώρα η οποία παλεύει να τα φέρει βόλτα με τα πληθωριστικά ή με τους ισολογισμούς, όπως πολύ ωραία είπε ο προλαλήσαντας. Όπως πολύ ωραία προσπαθούμε όλοι μας να καταφέρουμε να ισορροπήσουμε στη ζωή μας, αλλά είναι η ανάσα μας. Και ο παραστατικός πολιτισμός, δηλαδή το θέατρο, ο χορός, η μουσική,
Αυτά που απολαμβάνετε όλοι σας, αυτά που ίσως κάποιοι σας αρέσω εγώ, είναι για αυτό το λόγο, γιατί με έχετε δει κάποια στιγμή κάπου να παίζω κάτι, ένα ρόλο. Αυτά είναι η ανάσα μας προς τα έξω. Και η ανάσα μας προς τα έξω έχει μια πολύ μεγάλη περηφάνεια. Και ξέρετε, δεν είναι εθνικιστική περηφάνεια, είναι εθνική περηφάνεια. Γιατί με έναν τρόπο την πατρίδα μας αγαπάμε όλοι, γι' αυτό είμαστε εδώ, για να μιλήσουμε για την πατρίδα μας και για το μέλλον της. Και αν κάποια στιγμή η λέξη πατριωτισμός είχε αποκτήσει αρνητική έννοια, έχει νομίζω έρθει η ώρα να μιλήσουμε και μέσα από τον πολιτισμό ότι η πατρίδα μας είναι πολύ σημαντική γιατί έχει άξιους ανθρώπους. Εσάς.